Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε το δελτίο ειδήσεων του Capital. Σήμα κινδύνου για τις εντατικές εκπέμπει Υπουργός Υγείας από το Working Κέντρο Εμβολιασμού στην Κρατική Έκθεση, όπου βρέθηκε σήμερα με την Γενική Διευθύντρια του Υπουργείου Υγείας, προειδοποίησε πως πιθανόν κάποια στιγμή οι κλίνες εντατικές να μην είναι αρκετές, καλώντας τον κόσμο να εμβολιαστεί για να μην καταλήξει σε αυτές. Κάποια στιγμή οι κλίνες μπορεί να μην είναι αρκετές, προειδοποίησε σήμερα ο Υπουργός Υγείας Μιχάλης Χατζιπαντέλας, υπογραμμίζοντας την σημασία του εμβολιασμού κατά της COVID-19. Ο Υπουργός Υγείας επισκέφθηκε το πρωί, συνοδευόμενος από την Γενική Διευθύντρια του Υπουργείου Υγείας Χριστίνα Γιαννάκη, το Working Κέντρο Εμβολιασμού στην Κρατική Έκθεση. Σύμφωνα με στοιχεία που έδωσε η κυρία Γιαννάκη, έχουν διατεθεί πέραν του 1.915.000 εμβολίων. Στον χώρο έξω από το κέντρο ανέμεναν εκατοντάδες άτομα, συντριπτική τους πλειοψηφία λοδαπή. Ερωτηθεί για την κατάσταση στα νοσοκομεία, ο Υπουργός Υγείας ανέφερε πως υπάρχουν διαθέσιμες κλίνες εντατικές, αλλά πρέπει να δοθεί ένα μήνυμα σε όλο τον κόσμο, σε αυτούς που δεν έχουν εμβολιαστεί και είναι η πλειοψηφία των ανθρώπων εντατικές, ότι δεν υπάρχουν αμέτρητες και υπάρχει πιθανότητα κάποια στιγμή να μην υπάρχουν αρκετές κλίνες. Σύμφωνα με τον Υπουργό, ένας τρόπος υπάρχει για να μην έχουμε έλλειψη εντατικών, να εμβολιαστεί ο κόσμος για να μην καταλήξουν τα εντατικές. Σύμφωνα με την Διευθύντρια του Υπουργείου Υγείας, 350 ασθενείς προωθήθηκαν στον ιδιωτικό τομέα και 40 ασθενείς εντατικές. Σήμερα υπάρχουν 79 κλίνες διαθέσιμες στον ιδιωτικό τομέα που μπορεί οποιοδήποτε να πάει, ενώ από τους 40 ασθενείς έμειναν 26 εντατικές. Στο 70% εμβολιαστική κάλυψη είπαν Κύπρια πρώτες εμβολιασμούς υπάφος, ενώ η Λάρνακα συνεχίζει να έχει το χαμηλότερο ποσοστό εμβολιαστικής κάλυψης με 70,4%. Ακούμπησε τον στόχο της εμβολιαστικής κάλυψης 70% του πληθυσμού η Κύπρος, σύμφωνα με τα νέα στοιχεία του Υπουργείου Υγείας. Συνολικά μέχρι χθες εμβολιάστηκε τουλάχιστον με την πρώτη δόση 76,3% του ενήλικου πληθυσμού. Το ποσοστό του ενήλικου πληθυσμού ολοκλήρωσε εμβολιαστικό του σχήμα έφτασε 70%, πετυχαίνοντας ένα σημαντικό στόχο που είχε τεθεί. Τουλάχιστον την πρώτη δόση έλαβε το 31,8% των ατόμων ηλικίας 16 έως 17 ετών και 21,6% αυτής της ηλιακής ομάδας ολοκλήρωσε τον εμβολιασμό του. Στις μικρότερες ηλικίες 12 με 15 ετών χορηγήθηκε η πρώτη δόση 8,3% κατά το πρώτο δεκαήμερο που άρχισαν εμβολιασμοί σε αυτές τις ηλικίες. Σε σχέση με την εμβολιαστική κάλυψη ανεπαρχή, η πάφος εξακολουθεί να κατέχει ταινία με ποσοστό 86,9% του πληθυσμού της να έχει λάβει τουλάχιστον την πρώτη δόση. Ακολούθως οι επαρχίες Αμοχώς του και Λευκοσίας με 84% και 76,2% αντίστοιχα και η επαρχία Λεμεσού με 74,4%. Η επαρχία Λάρνακα συνεχίζει να έχει το χαμηλότερο ποσοστό εμβολιαστικής κάλυψης με 70,4%. Στα κέντρα ελεύθερης προσελεύσης που λειτουργούν πανκύπρια έγιναν από τις 15 Ιουλίου μέχρι και χθες 22.701 εμβολιασμοί. Σε σχέση με την κατεξαίρεση παροχή δυνατότητας δωρεάν rapid test αντιγόνου σε εγκυμονούσες που για ιατρικούς λόγους δεν συνίσταται να εμβολιαστούν, διευκρινίζεται ότι από τις 8 Αυγούστου μόνο ότι οι έγκυες γυναίκες που εξασφαλίζουν έγκριση από την Ad Hoc Επιτροπή του Πανκύπριου Ιατρικού Συλλόγου και του Υπουργείου Υγείας εξυπηρετούνται δωρεάν μέσω του προγράμματος του Υπουργείου Υγείας. Τα ενδιαφερόμενα άτομα θα πρέπει να υποβάλουν αίτημα στην Ad Hoc Επιτροπή του ΠΙΣ και του Υπουργείου Υγείας με την ίδια διαδικασία που ακολουθείται από όσα άτομα για οποιοδήποτε ιατρικό λόγω τεκμηρωμένα δεν δύναται να εμβολιαστούν προσκομίζοντας τα απαραίτητα έγγραφα και πιστοποιητικά από τον γυναικολόγο τους. Πρωταθλήτρια στους εμβολιασμούς είναι η Ισπανία. Πάνω από το 60% των πολιτών της έχει ολοκληρώσει τον εμβολιασμό. Δεν χρειάστηκε καν να υπάρξει υποχρεωτικός εμβολιασμός των υγειονομικών στη χώρα. Η Ισπανία ήταν μία από τις ευρωπαϊκές χώρες που χτυπήθηκε όσο λίγες από τα συνεχή κύματα της πανδημίας. Όμως το μέτωπο των εμβολιασμών αναδεικνύεται πρωταθλήτρια όσον αφορά στο ποσοστό πληθυσμού που έχει ολοκληρώσει τον εμβολιασμό και βρίσκεται στο 60%. Σε σχέση με την πρώτη δόση, η Ισπανία είναι στη δεύτερη θέση μαζί με την Πορτογαλία, με πρώτη τη Μάλτα. Η Ελλάδα βρίσκεται στο 55,7% κάτω από το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στην Ισπανία δεν έχουν σημειωθεί διαδηλώσεις κατά του υποχρεωτικού εμβολιασμού, καθώς δεν χρειάστηκε ποτέ να επιβληθεί από την κυβέρνηση.
100%. Έχω 100%, 200% εμπιστοσύνη στο Ισπανικό Σύστημα Υγείας. Έχουμε ένα απίστευτο σύστημα. Μας φέρθηκαν πολύ καλά. Τα έδωσαν όλα στην πανδημία και πάντα είναι εξαιρετικοί. Γι' αυτό πιστεύω ότι είναι σημαντικό για αυτούς που είμαστε εδώ. Δούλεψαν σκληρά και πρέπει να τους ευχαριστήσουμε για την απίστευτη δουλειά που κάνουν. Ο εμβολιασμός ήταν απαραίτητος και είναι μια υγειονομική και ηθική υποχρέωση όλων των πολιτών. Σύμφωνα με πρόσφατη έρευνα, το 79% των Ισπανών έχει απόλυτη εμπιστοσύνη στα εμβόλια γενικά, σε σύγκριση για παράδειγμα με το 50% που ισχύει στις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι Ισπανοί παραδοσιακά εμπιστεύονται το σύστημα υγείας τους. Η πίστη στο σύστημα υγείας και τους θεσμούς σε σχέση με τα εμβόλια είναι πολύ μεγάλη και μεγαλύτερη σε σχέση με άλλες χώρες. Και αυτό συμβαίνει ιστορικά στη χώρα μας. Η εμπιστοσύνη στο σύστημα υγείας είναι πολύ μεγάλη και πρόκειται για το θεσμό που εκτιμούν περισσότερο από κάθε άλλον οι Ισπανοί. Οι πολίτες αποδέχτηκαν χωρίς διαμαρτυρία και το πάσο υγείας που εξέδωσαν οι υγειονομικές αρχές. Στην Κύπρο αφήχθη σήμερα το πρωί η Κυπριακή Αποστολή που συνέδραμε στην κατάσβεση των καταστροφικών πυρκαγιών στην Ελλάδα. Την Αποστολή υποδέχθηκαν στο αεροδρόμιο Λάρνακας Υπουργοί Δικαιοσύνης και Εσωτερικών. Οι Υπουργοί Δικαιοσύνης και Εσωτερικών υποδέχθηκαν σήμερα στο αεροδρόμιο Λάρνακας στην Κυπριακή Αποστολή στην Ελλάδα, που συνέδραμε στην κατάσβεση των καταστροφικών πυρκαγιών στη χώρα. Οι δύο Υπουργοί εξέφρασαν τα μέλη της Αποστολής θερμές ευχαριστίες τους. Δώσατε το παρόν σας από την πρώτη στιγμή και ρηχτήκατε με θάρρος στη μάχη έναντι στον πύρινον εφιάλτη. Με την αυταπάρνησή σας καταφέρατε να συμβάλλετε ουσιοδός στην αντιμετώπιση του μέγιστου κινδύνου. Παρά τις όποιες δυσχέρειες, η παρουσία και οι δράσεις της Κυπριακής Αποστολής ήταν καταλυτική και η προσφορά σας έτυχε αναγνώρισης τόσο από τις ελληνικές αρχές όσο και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τις τελευταίες 10 μέρες μαύρησε η Ελλάδα, αλλά και η ψυχή όλων μας από τις καταστροφικές πυρκαγιές. Θα τολμήσω να πω ότι η όαση σε αυτήν την καταστροφική εξέλιξη που υπήρχε για την Ελλάδα ήταν για μας, τους Κύπριους, ο αλτρουισμός που έχετε επιδείξει εσείς σαν η Κυπριακή Αποστολή, οι οποίοι πρώτοι σπεύσατε να βοηθήσετε ακριβώς την Ελλάδα σε αυτό το πρόβλημα. Η Κυπριακή Αποστολή έφτασε το πρωί στο αεροδρόμιο Λάρνακας με σκάφος ελληνικής πολεμικής αεροπορίας, το οποίο μετέφερε στην Κύπρο τα 20 μέλη της πυροσβεστικής υπηρεσίας με τα δύο πυροσβεστικά τους οχήματα και τα 20 μέλη της πολιτικής άμυνας με τον προσωπικό εξοπλισμό τους που συμμετείχαν από τις 4 Αυγούστου στις προσπάθειες κατάβεσης των πυρκαγιών. Μεγάλες πυρκαγιές πλήττουν την Αλγερία, την Ιταλία, το Μαυροβούνιο και την Σιβηρία. Τουλάχιστον 69 άνθρωποι έχουν χάσει την ζωή τους στην Αλγερία εξαιτίας των καταστροφικών πυρκαγιών. Τουλάχιστον 69 άνθρωποι έχουν χάσει τη ζωή τους στην Αλγερία εξαιτίας των καταστροφικών πυρκαγιών. Ο πρόεδρος της χώρας κήρυξε εθνικό πένθος 3 ημερών, ενώ την ίδια ώρα πυροσβέστες και εθελοντές προσπαθούν να σβήσουν τις φωτιές που συνεχίζουν να καίνε το βόρειο τμήμα της χώρας. Η Αλγερία βρίσκεται αντιμέτωπη με κύμα καύσωνα, ενώ οι ισχυροί άνεμοι δυσχεραίνουν το έργο των διασωστών. Πολύ δύσκολη η κατάσταση και στην Ιταλία, όπου 4 άνθρωποι έχουν χάσει τη ζωή τους. Οι πυροσβέστες βρέθηκαν αντιμέτωποι με περισσότερες από 500 πυρκαγιές. Τα δυσκολότερα μέτωπα εντοπίζονται στη Σικελία και την Καλαβρία. Οι μετεωρολόγοι προειδοποιούν πως το κύμα καύσωνα θα συνεχιστεί και τις επόμενες ημέρες. Καλύτερη εικόνα των πυρκαγιών στην Ελλάδα, γι' αυτό και τα 3 καναντέρ που έστειλε η Γαλλία ολοκληρώνουν την αποστολή τους και πλέον κατευθύνονται προς την Ιταλία. Στο Μαυροβούνιο, ανεξέλεγκτη συνεχίζει την καταστροφική της πορεία η μεγάλη φωτιά που πλέον έχει εισέλθει στο Εθνικό Πάρκο Ντούρμιτορ. Στην επιχείρηση κατάσβεσης συμμετέχουν εκατοντάδες πυροσβέστες και εθελοντές, όμως οι πολύ υψηλές θερμοκρασίες δυσκολεύουν την αποστολή τους. Στις φλόγες για μία ακόμη φορά τα δάση της Σιβηρίας. Οι αρχές της Γιακουτίας κήρυξαν την Παρασκευή επίσημη αργία εξαιτίας του πυκνού καπνού που έχουν προκαλέσει οι μεγάλες πυρκαγιές.
Από την άλλη, οι καταρακτώδεις βροχές στην κεντρική Κίνα είχαν ως αποτέλεσμα να χάσουν τη ζωή τους τουλάχιστον 21 άνθρωποι. Η επαρχία Χουμπέι, σε απόσταση περίπου 1.000 χιλιόμετρων δυτικά της Σανγκάης, πλήττεται από την Τετάρτη από ισχυρές βροχές. Τουλάχιστον 20 νεκροί είναι ο πρώτος απολογισμός από τις πλημμύρες που έπληξαν την επαρχία Χουμπέι της Κίνας. Οι ισχυρές βροχοπτώσεις διήρκησαν 2 ημέρες. Τα ορμητικά νερά εισέβαλαν σε δρόμους και κτίρια, αναγκάζοντας χιλιάδες ανθρώπους να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους. Το ύψος του νερού έφτασε σε κάποιες περιπτώσεις στα 3 μέτρα. Οι κάτοικοι της περιοχής περιγράφουν ότι δεν έχουν βιώσει ανάλογη κακοκαιρία τα τελευταία 30 χρόνια. Οι καλοκαιρινές καταιγίδες είναι συνηθισμένες για την Κίνα αυτή την περίοδο του έτους. Ωστόσο, οι επιστήμονες διαπιστώνουν ότι φέτος η ένταση των βροχοπτώσεων είναι πρωτόγνωρη. Οι τελευταίες πλημμύρες του Αυγούστου έρχονται να προσθεθούν στις φωνικές πλημμύρες του Ιουλίου, όταν συνολικά 300 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους. Η Μετεωρολογική Υπηρεσία της Κίνας προειδοποιεί για νέα επιδείνωση του καιρού τις επόμενες ημέρες. Εφιαλτικές προβλέψεις για καύσωνες στη Μεσόγειο που θα διαρκούν 1 μήνα. Οι επιστήμονες εκτιμούν πως έχουμε ακόμη 9 χρόνια για να αλλάξουμε πορεία και να περιορίσουμε τις επιπτώσεις της κλιματικής κρίσης. Οι χώρες της Μεσογείου πλήττονται από ισχυρούς καύσωνες. Στη Σικελία το θερμόμετρο άγγιξε τους 48,8 βαθμούς Κελσίου. Ο Τζιαν Μαρία Σανίνο είναι επικεφαλής του Εργαστηρίου Κλιματολογίας 9. Ο Ιταλός επιστήμονας εκτιμά πως σύντομα δεν θα μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την κλιματική αλλαγή. Ως ειδικός οφείλω να πω ότι με εντυπωσίασε η ένταση των πρόσφατων ακραίων καιρικών φαινομένων. Πρόκειται για ρεκόρ θερμοκρασιών που το ένα κατέριπτε το άλλο. Τις τελευταίες ημέρες έχω μιλήσει με πολλούς συναδέλφους. Όλοι οι κλιματολόγοι δηλώνουμε σοκαρισμένοι από την ταχύτητα με την οποία εξελίσσεται η κλιματική αλλαγή. Αυτό που σήμερα ζούμε αναμενόταν στα τέλη του αιώνα. Όμως αυτή η καταστροφή μας έχει ήδη χτυπήσει. Οφείλουμε να αντιμετωπίσουμε την αλήθεια και να μην ψάχνουμε δικαιολογίες. Η επιστημονική κοινότητα εκτίμα πως έχουμε ακόμη 9 χρόνια για να αλλάξουμε πορεία και να περιορίσουμε τις επιπτώσεις της κλιματικής κρίσης. Ο Τζιαν Μαρία Σανίνο υποστηρίζει πως κάνουν λάθος όσοι αντιμετωπίζουν τον καύσωνα σαν ένα μεμονωμένο παροδικό φαινόμενο. Ο 40χρονος κλιματολόγος φοβάται πως σε λίγα χρόνια οι καύσωνες μπορεί να διαρκούν και 1 μήνα. Υπάρχουν πολλοί κίνδυνοι. Μπορεί να βρεθούμε αντιμέτωποι με περισσότερους και πιο έντονους καύσωνες. Ακόμη μπορεί να διαρκούν περισσότερο από μία εβδομάδα, ίσως και 10 μέρες. Θα μπορούσαν να διαρκούν ακόμη και για 1 μήνα ή και περισσότερο. Πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας τις ιδιαιτερότητες της Μεσογείου. Κάθε καύσωνας έχει τα δικά του χαρακτηριστικά. Ακόμη, η κλιματική αλλαγή έχει ήδη επηρεάσει, έχει ανεβάσει την στάθμη της θάλασσας. Οπότε, αντιμετωπίζουμε σειρά προκλήσεων. Σε Βέλγιο και Γερμανία, οι πλημμύρες άφησαν πίσω τους δεκάδες νεκρούς και μεγάλες καταστροφές. Σε Ιταλία και Ελλάδα, εκατοντάδες χιλιάδες στρέμματα δάσους έχουν γίνει στάχτη. Φωτιά σε... Πέραν των 25.000 δέντρων και θάμνων θα φυτευτούν σε ορεινές κοινότητες των επαρχιών Λεμεσού και Λάρνακας που πλήγηκαν από τις καταστροφικές πυρκαγιές αρχές Ιουλίου. Στην αποκατάσταση του πράσινου στις κοινότητες των επαρχιών Λεμεσού και Λάρνακας, οι οποίες επηρεάστηκαν από την πυρκαγιά που ξέσπασε στις 3 Ιουλίου, είναι έτοιμο να συμβάλει το Τμήμα Δασών. Σε συνεργασία με τις κοινοτικές αρχές των πυρόπληκτων περιοχών, το Τμήμα Δασών εκπονεί σχέδιο για την αποκατάσταση του πράσινου σε κοινοτικά πάρκα, αλσίλια και γενικά σε όλους τους χώρους εντός των κοινοτήτων της περιοχής. Παράλληλα, θα προχωρήσει και αποκατάσταση των δεντροστοιχείων κατά μήκος των δρόμων μεταξύ των κοινοτήτων. Από τον προσεχή Νοέμβριο που αρχίζει νέα φυτευτική περίοδος, αναμένεται ότι θα εγκατασταθούν περισσότερα από 25.000 δέντρα και θάμνη στις πληγήσεις από την πυρκαγιά περιοχές. Αριθμός δέντρων ανάλογα και με τις χορηγίες θα παραχωρηθούν από το Τμήμα Δασών σε οργανωμένα σύνολα για να φυτευτούν στην πυρόπληκτη περιοχή, ενώ αριθμός δέντρων θα παραχωρηθεί και σε ιδιώτες για να τα φυτέψουν όπου επιθυμούν. Συνεχίστηκε για τρίτη μέρα η απεργία των εργαζόμενων της DP World Limassol στο λιμάνι Λεμεσού. Η εταιρεία αποφάσισε να μην αναστείλει την απόφασή της για απόλυση των 4 υπαλλήλων της, ενώ στο λιμάνι Λεμεσού βρέθηκε το πρώην Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Μεταφορών.
Διαβουλεύσεις επί διαβουλεύσεων στο λιμάνι Λεμεσού με τους εργαζόμενους της εταιρείας DP World Limassol να απεργούν για τρίτη μέρα. Η συνέχεια στην απεργία δόθηκε με την απόφαση της εταιρείας να μην αναστείλει την απόφασή της για την απόλυση 4 υπαλλήλων της. Ήρθα εδώ και ήμουν σε συνεχή επαφή τόσο με το Υπουργείο Εργασίας και την αρμόδια υπηρεσία των εργασιακών σχέσεων, όσο και με την ίδια την εταιρεία, προσπαθώντας να βοηθήσω στη μεταξύ τους συνεννοήσεις. Στο λιμάνι Λεμεσού βρέθηκε το πρωί ο Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Μεταφορών, ο οποίος είχε συναντήσει με τις συντεχνίες και την εργοδοτική πλευρά σε μια προσπάθεια να βρεθεί λύση στο πρόβλημα. Σε περίπτωση που και σήμερα η θέση της εταιρείας θα είναι αρνητική σε αυτήν την πρόταση που μας λύνει έστω και προσωρινά την εργασιακή διαφορά, τότε δεν έχουμε άλλη επιλογή. Ο αγώνας, ο απεργιακός αγώνας θα συνεχιστεί. Η εταιρεία ίσως απονομικήστηκε σε ερμηνείες που ζητά να κάνει μέσω δικηγόρων, κρατάει δέσμιους και τους απεργούς, αλλά και ολόκληρο το λιμάνι των τερματικών του Γενικού Φορτίου που εξυπηρετεί την Κυπριακή Δημοκρατία. Με την παρουσία του Γενικού Διευθυντή στο λιμάνι ακυρώθηκαν οι κινητοποιήσεις που είχαν προγραμματιστεί έξω από την Υπουργεία Μεταφορών και Εργασίας. Όπως ανέφεραν στο ΚΙΠΕ συντεχνιακές πηγές, σε Γενική Συνελεύση των Εργαζομένων στο χώρο της απεργίας, αποφασίστηκε όπως ακυρωθεί η προγραμματισμένη μετάβαση εκπροσώπων τους και συντεχνιακών στα Υπουργεία Μεταφορών και Εργασίας στη Λευκοσία. Τους απεργούς επισκέφθηκαν λίγο μετά τις 12 το μεσημέρι βουλευτές του ΑΚΕΛ και ο επαρχιακός γραμματέας του κόμματος στη Λεμεσό. 6 νεκροί, ανάμεσά τους ο δράστης και ένα παιδί κάτω των 10 ετών, καθώς και αρκετοί τραυματίες, είναι απολογισμός επίθεσης ενόπλου χθες βράδυ στο Πλήμουθ στην νοτιοδυτική Αγγλία. Άγνωστα παραμένουν τα αίτια της ένοπλης επίθεσης στο Πλήμουθ της Αγγλίας που προκάλεσε το θάνατο 6 ατόμων, μεταξύ των οποίων και ο δράστης. Αυτόπτες μάρτυρες περιέγραψαν ένα μαυροτημένο ένοπλο να πυροβολεί αδιακρίτως σε ένα σπίτι και στους δρόμους γύρω από αυτό. Μεταξύ των θυμάτων είναι και ένα παιδί κάτω των 10 ετών. Επεισόδια σημειώθηκαν χθες το βράδυ στη Λεμεσό μεταξύ οπαδών του Απόλλωνα και της ΕΛ, το οποίο έχουν ως αποτέλεσμα την πρόκληση ζημιών σε 9 αυτοκίνητα, ένα εκ των οποίων καταστράφηκε ολοσχερός από φωτιά. Επεισόδια μεταξύ οπαδών της ΕΛ και του Απόλλωνα σημειώθηκαν χθες βράδυ στη Λεμεσό, προκαλώντας ζημιές σε 9 αυτοκίνητα, ένα εκ των οποίων καταστράφηκε ολοσχερός από φωτιά. Συγκεκριμένα, γύρω στις 7 χθες το απόγευμα, πρόσωπα που βρίσκονταν συγκεντρωμένα στην περιοχή του Αγίου Αντωνίου φέρονται να έριξαν πέτρες σε διερχόμενα οχήματα, με αποτέλεσμα να προκληθούν ζημιές σε 2 αυτοκίνητα. Ακολούθως, γύρω στις 9 το βράδυ, ενώ τα λόγω πρόσωπα βρίσκονταν ακόμα συγκεντρωμένα, μετέβη στην λόγω περιοχή μεγάλη ομάδα ατόμων, το οποίο είχαν καλυμμένα τα πρόσωπα. Πάτους με κουκούλες και κράνη. Ακολούθησαν συμπλοκές μεταξύ των δύο ομάδων με κατέρωθεν πετροβολισμούς και ρήψεις πυροτεχνημάτων. Από τις συμπλοκές, οι οποίες δίρκησαν μέχρι τις 9.30 το βράδυ, προκλήθηκαν ζημιές σε 6 αυτοκίνητα, τα οποία βρίσκονταν σταθμευμένα στην γύρω περιοχή. Προκλήθηκε επίσης φωτιά σε ένα 7ο όχημα, το οποίο καταστράφηκε ολοσχερός. Για αντιμετώπιση και καταστολή των επεισοδίων έγινε η ανάκληση προσωπικού της αστυνομικής διεύθυνσης Λεμεσού, ενώ κλήθηκαν ενισχύσεις από τη μηχανική ομάδα άμεσης δράσης. Εκστρατεία για την συλλογή ειδών πρώτων ανάγκη, πρώτης ανάγκης για αποστολή του στις πληγείς περιοχές από τις καταστροφικές πυρκαγιές στην Ελλάδα, διοργάνωσε Αρχή Λιμένων Κύπρου. Τα είδη πρώτης ανάγκης περιλάμβαναν ξηρά τροφή, γάλα μακράς διαρκείας, παιδικά γάλατα, παιδικές πάνες, πάνες ακράτας ενηλίκων, εμφιαλωμένο νερό και τροφή για σκύλους και γάτους. Η εκστρατεία είναι Αυγούστου και ολοκληρώθηκε χθες. Τις τελευταίες 4 μέρες συγκεντρώθηκε ένας μεγάλος όγκος ειδών πρώτης ανάγκης στα λιμάνια Λεμεσού, Λάρνακας, Πάφου και Λατσιού. Δωρεάν μεταφορά ανθρωπιστικής βοήθειας στην Ελλάδα προσφέρει ο οργανισμός Σαλαμής μέσω οργανωμένων συνόλων.
Ο οργανισμός Σαλαμής για ακόμα μια φορά επιδείκνει την αναγκαία κοινωνική ευαισθησία του και συμβάλλει στην αντιμετώπιση ανθρωπιστικών προβλημάτων. Συγκλονισμένος από τις μεγάλες καταστροφές που προκαλούν οι πυρκαγιές στην Ελλάδα, αποφάσισε να διαθέσει και τα 3 εμπορικά πλοία του για μεταφορά δωρεάν ανθρωπιστικής βοήθειας από την Κύπρο στους πυρόπλητους συνανθρώπους μας στην Ελλάδα. Σημειώνεται ότι η ανθρωπιστική βοήθεια θα πρέπει να προέρχεται μόνο από οργανωμένα σύλλογα και όχι μεμονωμένα, γι' αυτό οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να επικοινωνούν με τον οργανισμό Σαλαμής. Την αθλητική ενημέρωση φέρνει κοντά σας το Red Giga Summer από τη Sita Mobile Vodafone. Πάρε επιπλέον μέχρι και 20 GB με μόνο 5 ευρώ το μήνα και μοιράσου ξέγνιαστα κάθε καλοκαιρινή στιγμή. Red Giga Summer από τη Sita Mobile Vodafone. Τώρα μπορείς να πάρεις επιπλέον μέχρι και 20 GB με μόνο 5 ευρώ το μήνα. Στον Πόλη Χαραλάμπους για την συνέχεια και την αθλητική μας ενημέρωση. Πόλη, καλησπέρα. Χριστίνα, καλησπέρα και στους τηλεθεατές του Capital. Μια είδηση επί του πιεστηρίου. Πριν από μερικά λεπτά παραιτήθηκε ο προπονητής φυσικής κατάστασης της Ομόνιας, ο Ευθύμιος Κυπριανού. Στην αναφορά που γίνεται στο Twitter, αναφέρεται ότι είναι για προσωπικούς λόγους. Βεβαίως, από ό,τι καταλαβαίνουμε, σχετίζεται η εν λόγω παραίτηση με το ότι ασκήθηκε κριτική στον κύριο Κυπριανού, που ανέλαβε πρόσφατα, γιατί ήταν ελαδίτης ο γυμναστής τα προηγούμενα 2 χρόνια. Προφανώς η πίεση τον επηρέασε για να εκβάλει την παρέτησή του, γιατί του ασκήθηκε, παραλαμβάνουμε, κριτική, όχι επίσημα, αλλά από αρκετούς ομονιάτες για τους μαζεμένους τραυματισμούς που είχε η Ομόνια τις τελευταίες εβδομάδες. Η τελευταία μειώση ήταν αυτή που αφορούσαν τους Τσέποβιτς και Μποτεά, που θα κάτσουν για 1 και 1,5 μήνα αντίστοιχα. Όσον αφορά την υπόλοιπη δισογραφία, η ανόρθωση αποκλείστηκε από το Europa League, συνεχίζει στο Conference League. Ύστερα από τη νίκη της χωρίς αντίκρισμα χθες με 2-1 επί της Ραπίν Βιέννης του Αντώνη Παπαδόπουλος, είχε χάσει με 3-0 στον πρώτο αγώνα. Και θα παίξει πλέον με τη Χάπουελ Μπερσεβά του Ρόνι Λέβι, που πριν μερικά χρόνια ήταν προπονητής της. Εκεί αγωνίζονται ο Ντόρ Μίχα, ο Ισραηλινός που ήταν πέρσι στην ανόρθωση, και ο Αριέλ Αρούς που ήταν τερματοφύλακα στην ανόρθωση τον καιρό που ήταν ο Ρόνι Λέβι προπονητής στη Μεγάλη Κυρία. Το πρώτο παιχνίδι θα γίνει στο Ισραήλ την επόμενη Πέμπτη, ο παραλυτικός του Αντώνη Παπαδόπουλος σε 2 εβδομάδες, ενώ η ΑΕΛ αποκλείστηκε από τη συνέχεια του Conference League, αφού δέχτηκε έναν γκολ μαχαιριά από τον Καντή στο 27ο λεπτό στον χθεσινό αγώνα στον Μπακού του Αζερβαϊτζάν από την Καραμπάκ. 1-0 το αποτέλεσμα, όπως είπαμε, με το 1-1 του πρώτου αγώνα οι γαλατοκίτρινοι έχουν αποκλειστεί από τη συνέχεια της διοργάνωσης. Να κλείσουμε με τον ΑΠΟΕΛ, όπου φεύγει και ο Λουντεμό μετά από τους Εντονκαλά, Μπέρς και Γκάρνερ. Ο Νορβηγός μέσος θα αποτελέσει παρελθόν για να μπορέσουν να εγγράψουν τον Λούκα Σόουζα, που είναι θέμα χρόνου να ανακοινωθεί η επιστροφή του μετά από μια παρουσία 2 ετών περίπου σε ομάδα της Κίνας. Αυτά είναι τα σημαντικότερα νέα. Καλό βράδυ, Χριστίνα. Μάλιστα, καλό βράδυ η πόλη, και να δούμε την κίνηση των μετοχών στο χρηματιστήριο, το συνάλλαγμα και την πρόγνωση για τον καιρό. Το χρηματιστηριακό δελτίο είναι μια προσφορά της Total Care. Η Total Care συνεχίζει μαζί σας για την καταπολέμηση της πανδημίας, την προστασία της οικογένειας, των παιδιών, των ευπαθών ομάδων και του επαγγελματία. Μια ανεπανάληπτη προσφορά για περιορισμένο χρόνο. Με μόνο 59,99 ευρώ, συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ, παίρνετε ένα θερμόμετρο χωρίς επαφή υψηλής ποιότητας, 2 αντισηπτικά gel 500 ml, 50 ιατρικές μάσκες τύπου 2R παιδικές και ενηλίκων με δίκτυο προστασίας πέραν του 98% και δώρο 2 αντισηπτικά υγρά άμεσης δράσης χεριόντος 65 ml. Τηλεφωνήστε τώρα στο 2237 1122. Δωρεάν παράδοση Παγκύπρια. Η προσφορά που σας καλύπτει και σας προστατεύει. Total Care. We care. We'll be right back.
απόψε ο καιρός είναι κυρίως αίθριος. Η θερμοκρασία θα πέσει γύρω στους 25 βαθμούς, στο εσωτερικό γύρω στους 24 στα παράλια και γύρω στους 18 βαθμούς σε ψηλότερο ορεινά. Αύριο ο καιρός είναι κυρίως αίθριος, ωστόσο νεφός που θα αναπτύσσονται από το μεσημέρι και μετά αναμένεται να δώσουν μονωμένες βροχές και μεμονωμένες καταιγίδες στο ορεινά, το εσωτερικό και στα νότια παράλια. Η θερμοκρασία θα έρθει γύρω στους 38 βαθμούς, στο εσωτερικό γύρω στους 34 στα δυτικά παράλια, γύρω στους 35 στα υπόλοιπα παράλια και γύρω στους 29 βαθμούς σε ψηλότερο ορεινά. Και εδώ φτάσαμε στο τέλος του δελτίου μας. Ακολουθεί σύντομο δελτίο ειδήσεων για άτομα με απώλεια ακοής. Καλό σας βράδυ, καλό Σαββατοκύριακο.